Έπατε στη μέση και πάμε στην Ελλάδα. Μέσα στο σκοτάδι θα φανεί το πρόσωπο ενός κοριτσιού. Το πρώτο φως αποκαλύπτει μια ξύλινη προβλήτα που οδηγεί σε έναν άλλο τόπο, ένα ορφανό σημείο μες στη θάλασσα. Δύο γυναίκες, μια μάνα και μια κόρη, δεμένες με αιώνια αγάπη, πρέπει να αποχωριστούν για πάντα. Η κόρη στέκεται σε ένα βράχο που γίνεται ο φάρος για τη νέα της διαδρομή, αλλά η διαδρομή του αποχωρισμού είναι πάντα πύρινη. Μια ιστορία για τις ρίζες που ξεριζώθηκαν βία, αλλά δεν ξεχάστηκαν ποτέ. Η αστερομάτα θα περιπλανηθεί σε στεριά και θάλασσα, αλλά δεν θα βρει πουθενά αυτούς που αποχωρίστηκε, παρά μόνο στον ουρανό, όταν θα γίνει και η ίδια ένα αστέρι. Αυτή είναι η ιστορία που γέννησε η ευαισθησία του υπέροχου Φωκά Ευαγγελινού, η ιστορία που έγραψαν οι Arcade και θα ακούσουμε από τη μαγική φωνή της Κλαβδίας. Καλή επιτυχία, Ελλάδα! Γλυκιά μου μάνα μη μου κλαις, μαύρα κι αν σου φορούνε το ξέθωρο το σώμα μου, φλόγες δεν τον νικούνε, τα χελιδόνια της φωτιάς, θάλασσες κι αν περνούνε του ρίζο μου τα χώματα, ποτέ δεν λησμονούνε. Αστερώματα μου μικρή, γύρε να σε φιλήσω, στα άγια σου τα δάκρυα, τα χείλη μου να σβήσω. Αστερώματα μου μικρή, γύρε μου να σε πιάσω, τα ξεχασμένα μου φτερά, στενά να ξαποστάσω. Καραβίνει η ζωή μου που ψάχνει για το γυρισμό, αγέρα το πανί μου. Αστερώματα μου μικρή, γύρε μου να σε πιάσω, τα ξεχασμένα μου φτερά, στέρνα να ξαποστάσω. Μπράβο, Κλαβδία μου, μπράβο. Στιγμή που η Καριάτιδα κυριαρχεί στο χώρο, σου κόβει την ανάσα πραγματικά, και μην ξεχνάμε ότι και η Καριάτιδα